Έχει τύχει ποτέ να παρατηρήσετε καλά τους ανθρώπους σας γύρω σας? Να διαπιστώσετε κατά πόσο τα λόγια τους συμβαδίζουν με τις πράξεις τους ή κατά πόσο αισθάνονται και εννοούν τα όσα λένε? Η αλήθεια είναι ότι η κοινωνία μας ήταν ανέκαθεν λίγος πολύ υποκριτική. Ωστόσο, το εκφύσεως υποκριτικό μυαλό προσπαθεί συστηματικά και επιδέξια να εκλογικεύσει στη συνείδησή του οτιδήποτε σκέφτεται και πράττει μόνο και μόνο για να επιτύχει το στόχο του, παραμερίζοντας τους ηθικούς φραγμούς και αγνοώντας τη συναισθηματική κακοποίηση που προκαλεί στους συνανθρώπους του. Δεν θα πρέπει να ντρεπόμαστε για αυτό που είμαστε, σπαταλώντας το χρόνο μας στο χτίσιμο μάταιων προσωπίων, διότι η ειλικρίνεια κάνει το πιο ασήμαντο άνθρωπο να έχει τη μεγαλύτερη αξία από το πιο ταλαντούχο υποκριτή. Καλημέρα. Ακόμα ένα Σάββατο μαζί σας, εδώ από τις συχνότητες του Ράδιο Αμίντο 91,2 FM. Το προηγούμενο Σάββατο δεν καταφέραμε να είμαστε στον αέρα λόγω κάποιων τεχνικών προβλημάτων που εντοπίστηκαν στον πομπό του σταθμού, όμως τέλος καλό όλα καλά. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 12 μεταφέροντάς σας όλο τον παλμό της επικαιρότητας. Είναι η εκπομπή Επίκαιρα, η εκπομπή την οποία έχετε αγκαλιάσει με θέρμη και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Στο μικρόφωνο και στις μουσικές επιλογές βρίσκεται ο Γιώργος Θεοχαρίδης. Στη ρύθμιση του ήχου ο Γρηγόρης Φραγκότσης. Οφείλω να υπενθυμίσω ότι έχετε τη δυνατότητα να καλείτε στο τηλέφωνο εδώ του σταθμού και συγκεκριμένα στο 23860 23479 ή μπορείτε να αποστείλετε το μήνυμά σας μέσω Facebook ή Twitter και συγκεκριμένα στο λογαριασμό μου Γιώργος Θεοχαρίδης. Η εκπομπή που ακούτε είναι μια προσφορά από το Φροντιστήριο Μέσης Εκπαίδευσης Ορίζοντες στο Αμίντεο, από το Τεχνικό Γραφείο Θεοδωρίδης Κωνσταντίνος. Υπηρεσίες μηχανικών, ενεργειακά πιστοποιητικά, οικοδομικά υλικά στο Αμίντεο. Από το Χρυσοχοείο Ιορδάνη Μπάντι στην πλατεία Αγοράς Αμιντέου. Από το ξενοδοχείο εστιατόριο Κάζα Μάρε στον Ιφαίο. Προσκεκλημένος της σημερινής εκπομπής είναι ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών Διοίκησης και Κοινωνικής Πολιτικής κύριος Ιωάννης Νάτσης, με τον οποίο θα θίξουμε τις διάφορες λειτουργίες του Δήμου και κυρίως τις κοινωνικές δομές. Σε τοπικό επίπεδο είχαμε την αναστάτωση που προκάλεσε σε πολλούς ελεύθερους επαγγελματίες του Δήμου Αμιντέου που δραστηριοποιούνται στον χώρο της εστίασης, η πραγματοποίηση ελέγχων στις 4/12 από την Ειδική Υπηρεσία Ελέγχου Ασφάλισης. Από τους ελέγχους που πραγματοποίησε το αρμόδιο κλιμάκιο διαπιστώθηκαν σωρία περιπτώσεων αδήλωτης εργασίας, με το πρόστιμο που προβλέπεται σε αυτές τις περιπτώσεις να διαμορφώνεται στις 10.550 ευρώ ανά αδήλωτο εργαζόμενο, καθώς και παραβάσεις που αφορούν το ωράριο απασχόλησης όπως υπερορίες κτλ. Θα πει κανείς, μα καλά, γιατί το αναφέρω ή αν είμαι κατά των ελέγχων? Όχι μόνο δεν είμαι κατά των ελέγχων, τουλάχιστον για την αδήλωτη εργασία, των αντίον θεωρώ ότι θα πρέπει να ενισχυθούν περαιτέρω οι έλεγχοι, αλλά εκείνο που θα πρέπει να αλλάξει, εκείνο που θα πρέπει να υπάρξει είναι μια διαφοροποίηση στο πλαίσιο της επιβολής των προστίμων, τόσο ως προς το ποσό, καθώς τα 10.500 ευρώ που προβλέπει ο νόμος αναδήλωτο εργαζόμενο δεν πρόκειται να τα εισπράξει το δημόσιο, αλλά και ως προς τη διαδικασία. Κατά την άποψή μου, ο ελεκτής, αφού διαπιστώνει αδήλωτο εργαζόμενο, θα πρέπει να σημειώνει την παράβαση
και να υποχρεώνει τον εργοδότη να ασφαλίσει τον υπάλληλο μακροπρόθεσμα και συνεχεία μετά από ένα χρονικό διάστημα 1 ή 2 μηνών ο ελεκτής να επαναλαμβάνει τον έλεγχο και να διαπιστώνει αν ο εργοδότης έχει συμμορφωθεί ως προς την παρατήρηση. Από εκεί και πέρα, εφόσον δεν έχει συμμορφωθεί ο εργοδότης στην αρχική παρατήρηση, μπορούμε να μιλάμε για πιο βαρύτερα πρόστιμα. Νομίζω ότι τα 10.500 αναδήλωτο εργαζόμενο, δηλαδή αν ένας καταστηματάρχης τύχει να έχει 2 αδήλωτους, μιλάμε για ένα ποσό της τάξης πάνω των 20.000 ευρώ. Αυτά σίγουρα δεν θα μπουν στα ταμεία του κράτους. Και ειδικά οι επιβαρύσεις από τη στιγμή που είναι τόσο μεγάλες στη φορολογία, σίγουρα όλοι θα αναζητούν τον τρόπο να συνεχίσουν να διατηρούν αυτό το φαινόμενο της μαύρης εργασίας. Επίσης, αύριο Κυριακή έχουμε τη διεξαγωγή εκλογών για την ανάδειξη νέας ηγεσίας στο Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Σε αυτή τη διαδικασία κατέρχονται υποψήφοι για σε επίπεδο αυτών των εκλογών ο Αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Αμυντέου, ο κύριος Ιορδάνης Μπάντης, σε επίπεδο περιφέρειας, καθώς και ο Διευθυντής του Υποκαταστήματος Αμυντέου και της Εθνικής Τραπέζης, ο κύριος Κωνσταντίνος Μπομπότας, σε επίπεδο εκπροσώπου για την κεντρική διοίκηση. Εμείς να τους ευχηθούμε καλή επιτυχία στις επικείμενες εκλογές και ευελπιστούμε ότι από αυτές τις εκλογές θα αναδειχθούν υγιείς συνδικαλιστικές προσωπικότητες που θα αναβαθμίσουν αφενός τον κλάδο αυτών των οικονομολόγων και παράλληλα θα προσφέρουν περισσότερο στο κοινωνικό σύνολο. Πάμε να δούμε τα θέματα που έχουν να κάνουν σε πανελλαδικό επίπεδο, ειδήσεις που προέκυψαν, και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην αναφέρουμε το επίδομα ενίσχυσης των χαμηλοσυνταξιούχων, που ίσως άκινε να είναι και ιονός εκλογών. Ίσως να πρόκειται και για έναν ιονό εκλογών, καθώς όπως ανέφερε χθες ο Υπουργός Οικονομικών, ο Γιώργος Χουλιαράκης, ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, το δούνου του απαιτεί 4,5 δις ευρώ επιπλέον μέχρι το 2019. Δεν ξέρω κατά πόσο η κυβέρνηση θα έχει την υπομονή να πάρει και νέα μέτρα. Για το 2016 οι δανειστές έχουν αποδεχθεί την πρόβλεψη του Υπουργείου Οικονομικών ότι το πρωτογενές πλεόνασμα θα φτάσει στο 1,09, που αντιστοιχεί στο στόχο του 0,5 του ΑΕΠ. Με αυτά τα δεδομένα αποφασίστηκε να δοθούν τα 617 εκατομμύρια ευρώ σε συνταξιούχους που παίρνουν σύνταξη έως και 850 ευρώ μεικτά, ένα ποσό που θα ξεκινά από 300 ευρώ για αυτούς που παίρνουν περισσότερα, κλιμακούμενο προς τα πάνω για όσους παίρνουν μικρότερες συντάξεις. Ειδικότερα από 500 έως 830 ευρώ θα λάβουν περίπου το 10% των συνταξιούχων, περίπου δηλαδή στους 270.000 συνταξιούχους. Από 300 έως 500 ευρώ θα λάβει περίπου το 20% των συνταξιούχων, περίπου μιλάμε για 570.000 συνταξιούχους, και τέλος 300 ευρώ θα λάβουν περίπου το 30% των συνταξιούχων, μιλάμε για 750.000 συνταξιούχους. Το ποσό που θα διανεμηθεί είναι 4,7 φορές μεγαλύτερο από το ποσό του ΕΚΑΣ που περικόπηκε το 2016. Και επίσης τα ποσά θα απιστωθούν στους δικαιούχους στις 22 Δεκεμβρίου μαζί με τις συντάξεις του Ιανουαρίου. Είναι σαφές λοιπόν ότι οι αποδέκτες του κοινωνικού μερίσματος θα λάβουν ένα έκτακτο επίδομα μόνο για φέτος λόγω της καλής πορείας των εσόδων. Στο τρίτο μνημόνιο δεν υπάρχει δεσμευτική συνθήκη του δεύτερου μνημονίου σχετικά με τη διανομή της υπέρβασης του πρωτογενούς πλεονάσματος. Η συνθήκη αυτή προέβλεπε ότι από την υπέρβαση του πλεονάσματος το 30% θα δίνονταν για το χρέος, το 40% για την εξόφληση παλαιών ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου προς τους ιδιώτες και το τελευταίο 30% θα μπορούσε να διατεθεί όπου επιθυμούσε η ελληνική κυβέρνηση.
Επίσης έχουμε αυτό που διαπιστώσαμε και πριν, ότι έχουμε επιπλέον απλήρωτα 1,4 δις ευρώ σε χρέη στην εφορία και ήδη έχουμε ξεπεράσει τις 14.900 κατασχέσεις μόνο για το μήνα Οκτώβριο. Με ταχύτατους ρυθμούς εξακολουθούν να αυξάνονται τα ληξιπρόθεσμα χρέη προς το δημόσιο, στοιχείο που καταδεικνύει ότι τα όρια της αντοχής των πολιτών από τα ολοένα και αυξανόμενα φορολογικά βάρη έχουν προπολού εξαντληθεί. Περισσότεροι από τους μισούς Έλληνες φορολογούμενους είναι πλέον οφειλέτες ληξιπρόθεσμων χρεών προς την εφορία, ενώ το σύνολο των οφειλών τους υπερβαίνει πλέον κατά πολύ το 50% του ΑΕΠ. Σύμφωνα ειδικότερα με ένα στοιχείο που ανακοίνωσε η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, οι φορολογούμενοι που έχουν απλήρωτες οφειλές προς τις εφορίες ανέρχονται στα 4,3 εκατομμύρια στο τέλος Οκτωβρίου. Επιπλέον μέσα στον Οκτώβριο έμειναν απλήρωτα άλλα 1,4 δις ευρώ χρέη από φόρους και άλλες επιβαρύσεις υπέρ του δημοσίου, με αποτέλεσμα το συνολικό ύψος των ληξιπρόθεσμων οφειλών προς τη ΔΟΗ να υπερβαίνει τα 10 δις ευρώ και να αντιστοιχεί πλέον σε ποσοστό μεγαλύτερο του 53,7% του ΑΕΠ. Την ίδια ώρα, οι φορολογικές αρχές επιβάλλουν με ολοένα αυξανόμενους ρυθμούς κατασχέσεις σε περιουσίες, καταθέσεις και εισοδήματα εκατοντάδων χιλιάδων οφειλετών του δημοσίου στην προσπάθειά τους να αυξήσουν τις εισπράξεις των χρεών. Το περασμένο Οκτώβρη τα αναγκαστικά μέτρα εισπράξης αυξήθηκαν, καθώς οι κατασχέσεις που επιβλήθηκαν σε βάρος των οφειλετών του δημοσίου ανήλθαν σε 14.856 έναντι 14.626 το Σεπτέμβριο. Συνολικά, στο δεκάμηνο Ιανουαρίου-Οκτωβρίου 2016, οι κατασχέσεις που επιβλήθηκαν σε περιουσιακά στοιχεία, καταθέσεις και εισοδήματα οφειλετών του δημοσίου ανήλθαν στα 108.729 ακίνητα. Και τέλος είχαμε το περιστατικό στο λιμάνι του Ηρακλείου, το οποίο μετατράπηκε σε πεδίο μάχης. Σε πεδίο μάχης λοιπόν μετατράπηκε χθες το απόγευμα το λιμάνι του Ηρακλείου, με πρωταγωνιστές τους αγρότες και τους ναυτεργάτες, και αφορμή ήταν η 8η μέρα της συνεχιζόμενης απεργίας της Πανελλήνιας Ναυτικής Ομοσπονδίας. Οι αγανακτισμένοι αγρότες που συγκεντρώθηκαν στο λιμάνι ζητούσαν άμεση λύση της απεργίας και τη μεταφορά των προϊόντων τους από τα εμπορικά πλοία. Στο σημείο προκλήθηκαν εντάσεις, με την κατάσταση να παραμένει τεταμένη και μέχρι τις πρώτες βραδινές ώρες. Νωρίς το απόγευμα, αγρότες πέταξαν φωτοβολίδες στα πλοία που είχαν δέσει στο λιμάνι, καθώς και στο σημείο που βρίσκονταν συγκεντρωμένοι ναυτεργάτες. Οι ναυτεργάτες οι οποίοι απάντησαν με ρήψεις νερού, καθώς δεν δέχονταν να σπάσει η απεργία. Επιπλέον, κατά τη διάρκεια των επεισοδίων που επικράτησαν, προκλήθηκε φωτιά στα γραφεία της ναυτιλιακής εταιρείας που βρίσκεται εντός του χώρου του λιμανιού, λόγω των υλικών που υπήρχαν μέσα στο κτίριο, σημειώνοντας συνεχείς αναζωπυρώσεις, ενώ ορισμένοι δεν επέτρεψαν αρχικά στους άνδρες της πυροσβεστικής να προσεγγίσουν το σημείο. Οι αγρότες ζητούσαν από το λιμενάρχη του Ηρακλείου να επιστρέψει το πλοίο προκειμένου να φορτώσουν οι ταλίκες με τα κυπευτικά τους προϊόντα και συνεχεία να αναχωρήσουν τα πλοία για τον Πειραιά. Τελικώς οι αγρότες έλαβαν τη δέσμευση από το Υπουργείο Ναυτιλίας ότι οι ταλίκες με τα προϊόντα τους θα αναχωρήσουν για την Αθήνα σήμερα το πρωί. Τη διαβεβαίωση αυτή έδωσε το Υπουργείο με τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον λιμενάρχη. Οι αγρότες μετά από αυτή την εξέλιξη αποχώρησαν από το λιμάνι. Σίγουρα το περιστατικό αυτό αποδεικνύει ότι οι κοινωνικές ομάδες έρχονται σε σύγκρουση μεταξύ τους και είναι απόρρια της όλης οικονομικής κατάστασης και της ψυχολογίας που προδιαθέτει πλέον τον ελληνικό λαό. Σύντομο μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ ξανά στην εκπομπή, προκειμένου να υποδεχτούμε τον προσκεκλημένο μας. Than hotter.